Ο Ιπποκράτης έλεγε και κάτι ακόμα πολύ σημαντικό. Έλεγε ότι πριν θεραπεύσεις τον άνθρωπο, ρώτησέ τον εάν είναι διατεθειμένος να αφήσει πίσω του όλα αυτά που τον κάνουν να αρρωσταίνει. Και δεν εννοούσε τις κακές διατροφικές συνήθειες, εννοούσε τις πληγές της ψυχής. Θεωρούσε ότι η υγεία είναι ολιστική υπόθεση. Πρέπει να θεραπεύσουμε την ψυχή, έλεγε ο Ιπποκράτης, και έτσι θα θεραπεύσουμε και το σώμα. Έκανε δε ιδιαίτερη μνήα στις σκέψεις. Θεωρούσε ότι είναι βασικός παράγοντας στο να εξελιχθεί καλά η υγεία μας, οι καλές σκέψεις, ή όχι καλά η υγεία μας με τις κακές σκέψεις. Αυτό είναι μια απόδειξη ότι σκεφτόταν την υγεία ολιστικά, δηλαδή νου, πνεύμα, σώμα και ψυχή. Κάντε ένα like, κάντε ένα follow στο κανάλι, το σχόλιο σας, αλλά κάντε και ένα share, γιατί σίγουρα κάποια βίντεο θα βοηθήσουν κάποιους ανθρώπους να έχουν καλύτερη υγεία.